Επεισόδια σημειώθηκαν και πριν από την έναρξη του αγώνα, όταν οι οπαδοί του ΠΑΟΚ επιχείρησαν να σπάσουν τον αστυνομικό κλειό για να προσεγγίσουν το λεωφορείο που μετέφερε τους παίκτες του Ολυμπιακού. Με κροθίτες και καπνογόνα, οι αστυνομικοί επιχείρησαν να αποθήσουν τους φίλους του δικεφάλου. Η ένταση εκτονώθηκε μέχρι τη στιγμή που έφτασαν στο γήπεδο οι οπαδοί του Ολυμπιακού και άρχισαν τον πετροπόλεμο με τους οπαδούς του ΠΑΟΚ, με αποτέλεσμα να τραυματιστούν αρκετοί εκδρομείς των ερυθρολεύκων. Κατά τη διάρκεια των επεισοδίων τραυματίστηκαν επίσης 7 αστυνομικοί, αρκετά λεωφορεία που μετέφεραν οπαδούς των ερυθρολεύκων υπέστησαν νοικικές ζημιές, ενώ υπήρξαν και 7 συλλήψεις. Και τώρα πρόσφατα, δηλαδή στο χθεσινό ντέρπι δηλαδή, που έπαιξε ο Ολυμπιακός ΣΑΕΚ, είδαμε δηλαδή μαχαιρώματα, είδαμε πετροπόλεμο, είδαμε κόσμο που ταξίδευε μέσα στον ηλεκτρικό, δηλαδή για το σπίτι του να τραυματίζεται στο κεφάλι, και είδαμε τους εκφωνητές της τηλεοράσης 7 παρατέταρτο να μην λένε το παραμικρό. Και σε τούμπα άμα πέσει δηλαδή κανένα φιστίκι ή κανένα στραγάλι, το λένε το ένα είναι Μολότοφ και το άλλο το λένε είναι δεν ξέρω κι εγώ τι το λένε.